Πρώτα έγινε το χάος και ύστερα από λίγο η πλατιά γη και ο πανέμορφος έρος. Από το χάος, μαύρη νύχτα και έραγος γεννήθηκαν. Και η νύχτα γέννησε τον αιθέρα και την ημέρα. Η πλατιά γη γέννησε έπειτα τον αστέρινο ουρανό, ίσον εκεί να τη σκεπάζει ολόγυρα. Γέννησε έπειτα το άπατο πέλαγος, τα όρη, τον βαθύν ωκεανό. Κάπως έτσι περιγράφει ο Ησίωδος την απαρχή του κόσμου. Άλλοι πάλι έλεγαν πως η νύχτα γέννησε ένα αυγό και από αυτό το αυγό βγήκε ο έρος που συντέριαξε όλες τις δυνάμεις του κόσμου και γεννήθηκαν η μέρα, η γη, ο ωκεανός. Ο άνθρωπος όμως δεν σταμάτησε να αναρωτιέται ποτέ για τον κόσμο που είναι γύρω από τη γη του, για τον κόσμο που τον περιβάλλει. Διάφορες θεωρίες αναπτύσσονταν, μέχρι που εμφανίστηκε στην Ελλάδα ο φιλόσοφος Αριστοτέλης. Μίλησε για το σύμπαν και έβαλε τη γη στο κέντρο του να είναι ακίνητη και ολόγυρά της έβαλε να περιστρέφονται σε σφαίρες ο ήλιος, η σελήνη, τα αστέρια, πάντα με κέντρο τη γη. Χρόνια ολάκερα οι άνθρωποι πίστευαν πως η γη τους και οι ίδιοι είναι το κέντρο του σύμπαντος. Και αυτή η πίστη τους δεν άλλαξε ούτε με τις θεωρίες των Πυθαγορείων που έβαζαν στο κέντρο του σύμπαντος μια ουράνια σφαίρα από φωτιά, ούτε με τις θεωρίες του Αρίσταρχου που έλεγε πως το κέντρο του σύμπαντος είναι ο ήλιος. Τα χρόνια κυλούσαν μέχρι που εμφανίστηκε ο Κοπέρνικος. Είχε πάθος με τους Έλληνες φιλοσόφους. Τους μελέτησε όλους και βρήκε πως κάπου εκεί κάποιοι έλεγαν πως η γη κινείται. Έφτιαξε τότε έναν πύργο και έβγαινε στον εξώστη του κάθε βράδυ με τα αστρονομικά του όργανα. Μετρούσε τις γωνίες που σχημάτιζαν τα ουράνια σώματα με τη γραμμή του ορίζοντα. Μετρούσε τις φάσεις της σελήνης, τις αλλαγές των εποχών. Παρατηρούσε, ερευνούσε, διατύπωνε τις παρατηρήσεις του, τις έγραφε και κατέληξε σε ένα συμπέρασμα που συγκλώνησε ακόμα και τον ίδιο. Η γη δεν ήταν το κέντρο του σύμπαντος και το σύμπαν ήταν πολύ μεγαλύτερο από ό,τι πίστευαν ως τότε. Όλες αυτές τις παρατηρήσεις, τα συμπεράσματά του, τα έκλεισε σε ένα βιβλίο που το ονόμασε «Περί της ανακύκλησης των ουρανίων σφαιρών». Μα σαν κυκλοφόρησε, συντάραξε ολάκερη την τότε συντηρητική κοινωνία. Τον είπανε τρελό, πως ήθελε τάχα να ανατρέψει την τέχνη της αστρονομίας. Τον είπανε βλάσφημο, κυνηγήθηκε. Μα το ποτάμι δεν μπορούσε πια να γυρίσει πίσω. Η εποχή της νέας επιστήμης είχε μόλις ξεκινήσει. Χρόνια μετά εμφανίζεται ο Γαλιλαίος. Έχει πάθος με τη μελέτη του ουρανού. Κατασκευάζει ένα τηλεσκόπιο και το στρέφει στον ουράνιο θόλο. Κοιτάζει αχόρταγα τους πλανήτες. Κοιτάζει τον ήλιο, τις σκοτεινές κοιλίδες του. Κοιτάζει την επιφάνεια της σελήνης. Ένας ολόκληρος κόσμος ανοίγεται μπροστά του. Καταλαβαίνει πως το φεγγάρι που οι ποιητές είχαν γράψει γι' αυτό τα ωραιότερά τους ποίηματα, ήταν ένα κομμάτι, σαν τη γη μας. Και κατάλαβε τότε πως τα αστέρια και το φεγγάρι αποτελούν τη φύση. Ο Γαλιλαίος αποδεικνύει ότι η γη δεν είναι το κέντρο του σύμπαντος. Εμπνέει πολλούς επιστήμονες. Ένας από αυτούς, ο Κέπλερ, που διατύπωσε τους νόμους για την κίνηση των ουρανίων σωμάτων. Όταν πεθαίνει ο Γαλιλαίος, γεννιέται ο Νεύτωνας. Έχει και εκείνος πάθος με τη μελέτη του ουρανού. Εμπνέεται από τον Γαλιλαίο, από την περιγραφή του για τη φύση. Και μια μέρα,
στα 23 του χρόνια. Κοιτάζει μια μιλιά. Βλέπει ένα μήλο να πέφτει και να προσγειώνεται πού αλλού, στο χώμα. Και εκείνη την ώρα, στη φαντασία του Νεύτωνα, η σελήνη έγινε το μήλο που έλκεται κι αυτή από τη γη με τον ίδιο τρόπο. Μελετάει, ερευνά, παρατηρεί, διατυπώνει τους νόμους της παγκόσμιας έλξης και μιλάει για το σύμπαν σε μια τεράστια μηχανή με αυστηρή νομοτέλεια. Σήμερα, με τη φυσική και τα μαθηματικά, με τα τηλεσκόπια και τα όργανα που έχουμε, μπορούμε να μιλάμε, να πιθανολογούμε για τις πρώτες στιγμές που, όπως υποστηρίζουμε, γεννήθηκε το σύμπαν. Να μιλάμε για τη μεγάλη έκρηξη, το Big Bang.